Δεν είναι ήρεμος, σε πληροφορώ ο κόσμος όταν το παρακολουθεί. Ναι, ίσως αυτοί που βλέπουν στην τηλεόραση. Πανικού Ναι, είναι. ίσως αυτοί που το βλέπουν στην τηλεόραση. Σαφώς οι ακραίες αντιδράσεις δεν είναι καλές. Αλλά προβλήματα παιχτών οι οποίοι παίζουν στον Παναθηναϊκό ή στον Ολυμπιακό και μπορεί να έχουν μια διένυξη μεταξύ τους μέσα στο παιχνίδι, γιατί είναι και λογικό. Μετά όταν θα τελειώσει το παιχνίδι και θα βρεθούν το καλοκαίρι, γιατί άλλοι υπάρχουν και παιδιά που είναι φίλοι με τους παίκτες του Ολυμπιακού και μπορούν να μιλήσουν και στο τηλέφωνο και στο τέτοιο. Αλλά όταν έχω φίλους. Έχω τα παιδιά, μπορεί να μην έχουμε όλους την καλύτερη σχέση, εννοώ να είμαστε κολλητοί, αλλά τους σέβομαι και με σέβονται. Και όταν θα τους βρω το καλοκαίρι θα υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό κλίμα. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ καλό κλίμα στην Εθνική. Και αυτό δεν μπορεί να καταλάβουμε. Αυτός ο φανατισμός Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Το οποίο λογικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Και πόσο μάλλον ανάμεσα σε εσάς. Ο φανατισμός σε λογικά πλαίσια. Το να μπορείς να θέλεις να κερδίσεις είναι κάτι θεμιτό. Είναι θεμιτό, βεβαίως. Εντάξει, λογικό είναι. Αλλά όχι να ξεφεύγουμε. Σίγουρα δεν αρέσει και στον παίκτη να μαλώνει μέσα. Να μαλώνει με κάποιον άλλον ο οποίος παίζει στην αντίπαλη ομάδα. Με ελάχιστες εξαιρέσεις. Μπορεί να είναι κάποιοι οι οποίοι. Εντάξει, το να είναι ένας παίκτης προκλητικός, ξέρω. Οξύθυμοι. Ναι, οξύθυμοι, ναι. Υπάρχουν αντιδράσεις ειδών και ειδών. Εσύ θεωρείσαι ιδιαίτερα ψύχρεμος παίκτης. Δεν θα θεωρήσω τον εαυτό μου ήρεμο. Είμαι πολύ νευρικός μέσα στο γήπεδο. Και θα φωνάξω και θα αντιμιλήσω και θα έχω αντιδράσει στο γήπεδο. Γενικά δεν είμαι ήρεμος. Υπάρχουν στιγμές που ξεφεύγω. Και άμα ξεφύγω, χάνω και την αυτοσυγκέντρωσή μου και κάνω κακό και στην ομάδα μου. Είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να μπορέσω να το ελέγξω λίγο. Γιατί θυμώνεις όταν σε αποκαλούν αναντικατάστατο, μαγικό, βιονικό, βρίσκουν τέλος πάντων πάρα πολλά επίθετα για να σου προσάψουν. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να σε ενοχλεί. Δεν θυμώνω, δεν με ενοχλεί. Απλά δεν αισθάνομαι πολύ όμορφα. Αισθάνομαι κάπως περίεργα. Μα η υπερβολή δεν είναι μέσα στο άθλημα. Νομίζω είναι και στους ανθρώπους που παρακολουθούν το άθλημα δεν υπάρχει. Όμως, δεν μου αρέσει υπερβολή. Δεν μου αρέσει υπερβολή να λένε κάτι το οποίο είναι υπερβολικό για μένα. Το να πει κάποιος κάτι το οποίο και εγώ το καταλαβαίνω ότι το έχω κάνει, ναι, αλλά όχι να φτάνουμε στις υπερβολές. Και επειδή το μπάσκετ είναι ομαδικό και παίζουν 5 παίχτες μέσα, δεν είναι θέμα του ενός. Δεν μπορεί ο ένας να κερδίσει τους άλλους. Είναι η ομαδική δουλειά που θα γίνει για να μπορέσει να βγάλεις αποτέλεσμα. Υπάρχουν πάρα πολλοί φίλαθλοι του Ολυμπιακού και έχει μεγαλύτερη σημασία για μένα και φαντάζομαι όταν το ακούς και για σένα, που θεωρούν ότι αυτή τη στιγμή είσαι ο καλύτερος, ο πιο ολοκληρωμένος παίκτης στην Ευρώπη. Το να το ακούς από τους φιλάθλους της δικής σου ομάδας, φαντάζομαι ότι είναι πάρα πολύ όμορφο, αλλά το να σε σέβονται οι φίλαθλοι αντίπαλων ομάδων, νομίζω ότι έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία. Σίγουρα, έχει μεγάλη σημασία όταν σε σέβονται και ακούς καλά λόγια από ανθρώπους οι οποίοι ανήκουν σε μια άλλη ομάδα. Εγώ δεν θα χαρακτηρίσω τον εαυτό μου ως τον καλύτερο παίκτη της Ευρώπης. Ξέρω που είμαι καλός και τι μπορώ να κάνω. Θα χαρακτηρίσω τον εαυτό μου ότι είμαι ένα καλός παίκτης, ο οποίος προσπαθεί να βοηθήσει την ομάδα του και η ομάδα του αυτή έχει καταφέρει τα τελευταία χρόνια να έχει επιτυχίες. Από εκεί και πέρα, χαρακτηρισμός όπως καλύτερος παίκτης στην Ευρώπη, εγώ δεν το δέχομαι. Απλά με τιμάει όμως ότι κάποιοι άλλοι σέβονται εμένα και τον τρόπο τον οποίο αγωνίζομαι. Διαμαντίδης με χέρι Αλφάδη από τη γραμμή. Διαμαντίδη χωρίς άμυνα. Ο Διαμαντίδης άρχισε προπόνηση, ευστοχή και πάλι. 2-2. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης σηκώνει το τρόπαιο, τα πήρε όλα απόψε και αποθεώνεται. Κάνεις ζωή αθλητή.
Πόσο δύσκολο είναι αυτό? Κάποιες στιγμές δηλαδή δεν λες ότι δεν θέλω, δεν μπορώ, είμαι εγκλωβισμένος, θέλω να κάνω κάτι άλλο? Όχι. Είμαι πολύ χαρούμενος και νομίζω πολύ ευλογημένος. Γιατί κάνω κάτι που μου αρέσει και ταυτοχρόνως μου αποφέρει και πολλά άλλα πράγματα. Δεν θα μπω σε αυτή το τρυπάκι να πω ότι επειδή είμαι αθλητής δεν έχω τις ώρες που θα ήθελα όσο κάποιος άλλος. Ξέρω ότι αυτή είναι η ζωή μου, αυτό το πράγμα μου αρέσει. Το έχεις επιλέξει. Το έχω επιλέξει και περνάω πάρα πολύ καλά. Και δεν σου λείπει τίποτα? Όχι, δεν μου λείπει τίποτα. Είμαι πολύ χαρούμενος και πολύ ευτυχισμένος με αυτό που κάνω. Τι κάνεις δηλαδή εκτός μπάσκετ? Εκτός μπάσκετ κάνω ό,τι κάνει και κάποιος άλλος. Εντάξει, επειδή δεν μπορώ να έχω την πολυτέλεια να βγαίνω πολύ έξω, κάθομαι σπίτι, αλλά όταν μπορέσω θα πάω κάποιο σινεμά, να πάω να φάω. Όταν έχουμε τις μέρες που έχω ρεπό θα μπορέσω να κάνω ένα μικρό ταξιδάκι, θα το κάνω. Γενικά φαντάζομαι ότι σ' αρέσει να βρίσκεσαι με λίγο κόσμο. Δεν πρέπει να σου αρέσει ο πολύς κόσμος. Εντάξει, άνθρωπος είμαι, θέλω να βγω και έξω. Δεν είναι επειδή είσαι αθλητής, αλλά όταν έχεις τη δυνατότητα να μπορέσεις να βγεις έξω, επειδή είσαι άνθρωπος, θέλεις να διασκεδάσεις, θα το κάνω. Ξέρω ότι δεν θα μπορώ να το κάνω μέχρι το πρωί, αλλά θα πάω μέχρι μια λογική ώρα. Από εκεί πέρα, ναι, δεν νομίζω ότι θα θέλω να βρίσκομαι σε πολύ κόσμο. Προσπαθώ να είμαι σε ήρεμα πράγματα τα οποία με κάνουν και αισθάνομαι καλά. Διαβάζεις καθόλου βιβλία, τι άλλο κάνεις όταν Όχι, πηγαίνεις δεν στην διαβάζω βιβλία. Για να διαβάσω βιβλίο πρέπει να μου κινήσει πάρα πολύ την περιέργεια κάτι και πολύ σπάνια. Μ' αρέσει πάρα πολύ τηλεόραση. Παρακολουθώ τα πάντα, από αθλητικά, από ειδήσεις. Οι ειδήσεις μου αρέσουν πάρα πολύ. Στείνομαι δηλαδή. Τι εννοείς σου αρέσουν πάρα πολύ? Ναι, κάθομαι και βλέπω ειδήσεις. Που δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, αλλά μου αρέσει. Θέλω να ενημερώνομαι για τα πάντα. Τρίποντο από το Διαμαντίδη. Χριστός και Παναγία. Τι έβαλε. Επιθετικό rebound, παράταση. Ένα φοβερό φινάλε με το Διαμαντίδη να παίρνει το μάτι στην παράταση. Απίστευτο και όπως αληθινό. Ποιος, βάλ το αγόρι μου. Το έβαλε. Το έβαλε. Σκριν από τον Μπέκον στο Διαμαντίδη που εκτελεί για 3 και βάζει τον Παναθηναϊκό ξανά μπροστά. Στη γωνία χωρίς άμυνα ο Διαμαντίδης για 3 μέσα. Διαμαντίδης με χέρια αλφάδι από τη γραμμή. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια αποφεύγεις και απέφευγες τη δημοσιότητα, τις συνεντεύξεις, το να μιλάς? Δεν σου άρεσε? Έχεις την εικόνα προς τα έξω του λιγόλογου που ό,τι έχει να πει το λέει μέσα στο παρκέ. Όταν θεωρώ ότι έχω να πω κάτι θα το πω. Από τη στιγμή που παίζω 2 παιχνίδια την εβδομάδα και πρέπει εγώ ας πούμε μετά από κάθε παιχνίδι να βγαίνω και να μιλάω για το τι έγινε, νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Όταν όμως θεωρήσω ότι πρέπει να μιλήσω, θα μιλήσω. Η φανέλα με το νούμερο 13 είναι κάτι το οποίο αποφάσισες να αποκτήσεις όταν πήγες στον Παναθηναϊκό? Όχι. Την είχες πάντα? Όταν είχα πάει στο Ηρακλή είχε περισσέψει το 13. Βέβαια. Ποιος θα πάρει το 13? Πήρα το 13. Και από εκεί πέρα και στον Παναθηναϊκό όταν ήρθε δεν είχε κανείς το 13. Φυσικά. Και κράτησε αυτό. Φαντάζομαι ότι δεν το παίρνανε για τους λόγους που όλοι καταλαβαίνουμε, για λόγους πρόληψης. Δεν ξέρω. Εσύ δεν είχες τέτοιο θέμα? Όχι, δεν έχω τελειώσει πρόληψη. Δεν έχεις τέτοια πράγματα, Όχι. Εντάξει, άμα δω μια μαύρη γάτα, εντάξει, μπορεί να κάνω αυτό που κάνει νομίζω κάθε Έλληνας να φτύσει λίγο το... Αυτό ξέρω. Νομίζω το κάνουν αρκετοί αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ. Με τη μαύρη γάτα. Αλλά άλλα πράγματα δεν έχω. Έχεις ένα τατού. Ναι. Έχει τα ονόματα της οικογένειάς μου. Πόσο σημαντική θέση έχουν στη ζωή σου? Η οικογένειά μου είναι το α και το μέγα. Η οικογένειά σου στα καλά και στα κακά ξέρεις ότι θα είναι δίπλα σου.
Τους αγαπώ πολύ. Τους παίρνεις τηλέφωνο, δηλαδή σχέσεις Ναι, σας... κάθε μέρα μιλάω με το σπίτι μου. Κάθε μέρα μιλάω. Σε στενοχωρεί που είσαι μακριά τους, ακόμα και αν κάνεις τη ζωή σου, τη δουλειά σου? Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο για μένα, στην αρχή. Αλλά πλέον το έχω συνηθίσει. Έρχονται, σε βλέπουν? Ναι, έρχονται. Έρχονται, με βλέπουν. Και οι δύο, και έχεις και έναν αδελφό? Ναι. Οι γονείς μου έρχονται πιο συχνά. Ο αδερφός μου λόγω δουλειάς πάνω στην Καστοριά δεν μπορεί. Δεν έχει καμία σχέση με το δικό σου χώρο. Όχι. Όταν με το καλό αποφασίσεις ότι πρέπει να φύγεις από το μπάσκετ, πώς θα είναι η ζωή σου? Το έχεις φανταστεί? Είναι μια ζωή που είναι φτιαγμένη Σαφώς. Είναι πάνω λίγο σε δύσκολο. αυτό, πάνω στο μπάσκετ. Ειλικρινά δεν ξέρω. Ας πούμε μιλάω με τον Φραγκίσκο τον Αλβέρτη, ο οποίος ήταν τόσα χρόνια και πλέον έχει σταματήσει. Και μας λέει, ας πούμε, έτσι που συζητάμε στα αποδυτήρια, ότι θα μας λείψει. Του λέμε, ρε Φράγκη, άγχος ξέρω εγώ και τέτοια. Και όμως λέει θα σας λείψει. Δεν ξέρω πώς θα είναι. Δεν μπορείς να τη φανταστείς. Δεν μπορώ να τη φανταστώ. Πώς θα γεμίζεις τον χρόνο σου? Τι μπορεί να Δεν κάνεις? ξέρω, εύχομαι όταν θα σταματήσω να έχω οικογένεια, να έχω παιδιά και να μπορέσω. Δεν έχεις χρόνο προς το παρόν. Βλέπω το μυαλό όλο στο είναι πάνω. Δεν ξέρω τι κάνεις προσωπική σου ζωή. Εντάξει. Αλλά όλο στο είναι πάνω στο μπάσκετ. Σίγουρα είναι πάνω στο μπάσκετ γιατί είναι η δουλειά μου και αυτό που μου αρέσει και αυτό που αγαπάω. Αλλά σίγουρα έχω και προσωπική ζωή. Θέλω να πω, όχι ότι δεν έχεις, αλλά δεν ξέρω αν δίνεις βάρος σε αυτό. Δηλαδή, αν δεν δώσουμε, δεν επενδύσουμε. Φυσικά δίνω γιατί το ένα βοηθάει και το άλλο. Δηλαδή εμένα, όσο είμαι καλά στην προσωπική μου ζωή, μου δίνει Αποδίδεις καλύτερα και μέσα καλύτερα στο γήπεδο. και μέσα στο γήπεδο. Είναι σημαντικό άμα είσαι καλά στην προσωπική σου ζωή, είσαι και πιο ξένιασος και σε αυτό που κάνεις. Πρώτη θέση στην ζωή σου, είπαμε ότι έχει το μπάσκετ, πρώτη θέση στην καρδιά σου. Οικογένειά μου. Οικογένειά μου. Πάνω από όλους και απ' όλα. Ναι. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση που είχαμε και να σου ευχηθώ το καλύτερο να καταφέρετε στη Βαρκελόνη και να μας κάνετε όλους να αισθανθούμε καλά, όχι μόνο τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Είναι πολύ σημαντικό για όλους τους Έλληνες, κατά τη γνώμη μου, που μια ελληνική ομάδα μας εκπροσωπεί αυτή τη στιγμή σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση που μου κάνατε και ελπίζω όταν θα γυρίσουμε τη Βαρκελόνη να είμαστε ευτυχισμένοι όλοι. Όπως είπα και πριν, θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το 100% για να μπορέσουμε να κάνουμε περήφανο τον κόσμο, όχι μόνο του Παναθηναϊκού, αλλά και όλους τους Έλληνες.